Καλησπέρα κυρίες και κύριος. Καλησπέρα όλο το κόσμο. Όπου βρίσκεται Έλληνας. Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα η Αγριόγατα θέλει να σου μιλήσει. Παιδιά, πώς μπορεί να μιλάτε το Facebook? Υπάρχουν πολλοί κύριος, πολλοί παιδιά που στέλνουν πρόκληση φιλίες. Παιδιά, όταν στέλνετε πρόκληση φιλία και βλέπετε την κοπέλα που είναι το Facebook και θέλει να του μιλήσετε, να μιλήσετε με πιο καλό τρόπο, πιο ευγενικό. Το πρώτο είναι, όταν γνωρίσανε κάποια κοπέλα στο Facebook, είναι, πώς θα λένε, από πού είσαι, τι θέση που είσαι, τι δουλειά κάνει, πόσο χρόνο είσαι. Αυτή αρχίσει να τα πάρει, να τρελαίνεται. Πιο σιγά, πιο ευγενικά, παιδιά. Ξέρει κάτι, εμένα μ' αρέσει. Πολλοί ανθρώπους που με έχουν στέλνει πρόκληση φιλία, που μου λένε καλησπέρα κυρία μου, καλησπέρα κύριο, ευχαριστώ πολύ για την αποδοχή. Και εγώ ευχαριστώ. Έτσι, μπράβο. Γουστάρει την κοπέλα, να πάει σιγά σιγά. Μία μέρα να του μιλήσει. Τι κάνει, πώς σε λένε κυρία μου, καλό απόγευμα, χαίρομαι που είσαι καλά. Όχι αμέσως να πάτε, πώς σε λένε, τι κάνει, από πού είσαι, πόσο χρόνο είσαι, τι δουλειά κάνει και τι κάνει τώρα. Μερικά φορά ρωτάνε και τι ρούχα φοράνε. Παναγία μου Θεέ μου, ο Χριστό και Απόστολο και Παναγία. Παιδιά, εγώ πρέπει να σου δώσω τις συμβουλές. Αυτή η γυναίκα μπορεί να νευριάσει και τι να σου κάνει. Πάει εκεί που είναι η φιλία και να σου κάνει φιλίτς. Άντε, φύγε από την πρόκληση φιλία. Σε αντεστεί, αλλά άμα νοκλεί πολύ, πιο ευγενικά. Πάλι σου τα λέω. Τι κάνει κυρία μου, τι κάνει η κοπέλα μου. Ευχαριστώ πολύ για την υποδοχή. Καλησπέρα, να τα πούμε αύριο. Χαίρομαι που είσαι καλά. Αυτό είναι το πρώτο που πρέπει να πει. Είναι παιδιά, σαν εσύ τώρα να είσαι ερωτευμένο και να τα έχει με μια κοπέλα 2 χρόνια. Και εσύ να πάει με αυτή την κοπέλα μετά, γιατί θέλει να πάει το σπίτι να συζητάει το χέρι. Και να πάτε έτσι. Να συζητάει το χέρι της. Τι να πας με άδεια χέρια. Είσαι καλά. Σταμάτα σε ένα ζαχαροπλαστείο. Πάρε και 2, 3, 4 γλυκό εδώ. 2, 3 γλυκό εδώ. Πάρε και ένα δωράκι για τη μάνα του. Ένα δωράκι και πηγαίνετε. Κυρία, καλησπέρα, καλησπέρα. Εγώ σε έφερα αυτό. Καλό παιδί λέει η Πεσερά. Πολύ καλό παιδί. Και μετά κάσετε και κουβεντιάσετε και μετά συζητάει το χέρι την κοπέλα. Όχι έτσι με άδεια τα χέρια. Πού πας με άδεια τα χέρια. Και αν είσαι, εντάξει, αυτό το κάνουν που είναι από πόλη, από πρωτεούσα, ξέρω εγώ. Αν είσαι από το χωριό και πας και είσαι ερωτευμένο και πάει να συζητάει το χέρι σε την κοπελιά σου, που την κοπελιά σου και εσύ έχετε 2 χρόνια και θέλει να πάει να δίνετε λόγο, μην πάτε με άδεια τα χέρια. Πάρε εδώ από το χωριό εκεί, από τα αγοράφια. Βάλε λάχανη, πιπεριά, μαϊδανό, ρίγανη, πάρε και
Canela, Milo, na troi peserá. Quebrasi no Milo, pare. Pare que pola, e teoria. Ena trone, coque no que ela trone prasin. Gusta e está, yes e está. Pare que minha fore bataiki. Já te peserá a orelha de nine. Quita ego, na pai busukia, na forevi. Na forevi peserá. Oh, ti pate minha viajeria. Trava! Echi! Calispera! Calispera! Yasu! Egoísa! Quita-se naidi! Egoísa na citata heretico pelasu! Kachi! Tu leio alo! Kati efere afto e kiti sakula pukrata! Sefere que a bola puto horiomo! Maruli! Parta ti cocina! Na mangerevete! Vale que cocoria! Eci pedia! Asto celete! Separa calo! Calò troppo, me calò troppo o la pane cala. Se faristopoli se olos, filaikia poli, que ejo que hablo simboles, ejo que calicinegias, que se faristopoli, y a ti prospoles pumudinetes, se case vídeos, que to likes, filaikia.